κάποιοι θέλουν να δημιουργήσουν θέμα. Θέλουν να δημιουργήσουν θέμα διότι πιθανώς δεν πέρασαν οι βουλές τους. Πιθανώς δεν εξυπηρετηθήκαν οι βουλές και τα θελήματά τους. Η εταιρεία Αγαία είναι μια επιχείρηση που λειτουργεί εδώ περίπου 4 χρόνια. Είναι απολύτως εντάξει και ενήμερη σε όλες τις διαδικασίες, είτε θα ημερομίσετε σε αμοιβές του προσωπικού, είτε σε ασφαλιστικά, είτε σε φορολογικά. Υπήρξε ένα έργο τώρα διασωστική ανασκαφή στους αρχαιολόγους και μετά από διαγωνισμό η εταιρεία Αγαία ανέλαβε και ήταν ανάδοχος του έργου αυτού. Όπως γνωρίζετε, παράλληλα με την ιδιότητα του μετόχου της εταιρείας Αγαία, είμαι και δήμαρχος Αμυντέου. Υπήρχε βεβαίως ένας στόχος από πλευράς μου να πάρουμε το έργο αυτό προκειμένου να διασφαλίσω θέσεις εργασίας πρωτίστως για τους συνδημότες μου, τους δημότες Αμυντέου που εκπροσωπώ ως δήμαρχος και βέβαια υπηρετώ και τα συμφέροντά τους. Κάποιοι λοιπόν δεν τους άρεσε αυτό και θέλαν να δημιουργήσουμε με αναλήθειες πράγματα τα οποία δεν υφίσταται. Λέγοντας στο προσωπικό ότι θα πρέπει να παίρνουν περισσότερο ημερομίσθιο και λέγοντάς τους με 15 ευρώ, με 20 ευρώ δεν πρέπει να δουλεύετε. Τα πραγματικά ημερομίσθια στην τελική εκαθάριση που θα γίνει στο προσωπικό είναι τα εξής. Οι άγαμοι θα παίρνουν περίπου 33 ευρώ καθαρίζουν, τελική εκαθάριση καθαρά χρήματα στα χέρια τους. Οι έγκαμοι 36 ευρώ καθαρά ημερησίως στα χέρια τους. Αυτό θα προκύψει όταν προέρθει το τέλος του έργου που είναι 30 Σεπτεμβρίου και με τα αντίστοιχα ημερομισθία που θα κάνει ο κάθε εργαζόμενος θα δει ότι το τελικό ποσό που θα αμοιφθεί θα είναι αυτό που σας είπα. Δηλαδή 36 καθαρά ευρώ οι έγκαμοι και οι άγαμοι θα είναι περίπου 33 ευρώ, 32,86. Η πραγματικότητα είναι αυτή. Αλλά αυτό που θέλω να σημειώσω είναι το εξής. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, διότι όταν δημιουργούνται τέτοιες εντυπώσεις προς τα έξω, κανείς επενδυτής δεν θα έρθει στο αμύντιο να επενδύσει. Βέβαια, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, οι κύριοι αυτοί θέλουν να δημιουργήσουν πρόβλημα στο αμύντιο, διότι αυτό το έργο δεν είναι σημερινό, ήταν και το προηγούμενο δίμηνο και το πιο προηγούμενο, αλλά βεβαίως μέχρι τα προηγούμενα δίμηνα, παρότι το έργο ήταν μέσα στο αμύντιο, δεν πηγαίνανε διμηνίτες από το αμύντιο, πηγαίνανε από αλλού. Πηγαίνανε από την Κοζάνη, από την Ελμαΐδα, από τη Φλόρινα. Τώρα βέβαια αυτό το προνόμιο τους κόπηκε, διότι το έργο είμαι ανάδοχος η εταιρεία Αγαία που εγώ την εκπροσωπώ σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό και οι δημότες που εργάζονται εκεί είναι αμιγώς πρωτίστως αμυντιώτες και δευτερευόντως φλωρινιώτες ή από άλλη περιοχή. Αυτό λοιπόν δεν τους άρεσε και προσπαθούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Αυτό το μήνυμα που θέλω να στείλω προς τους πάντες, εγώ θα υπερασπιστώ τα δίκαια και τα αυτονόητα πράγματα για τους δημότες του αμυντέου και βεβαίως θα ενημερώσω και τους εργαζόμενους του αμυντέου για να καταλάβουν αυτούς που εκλέγουν δεν εξυπηρετούν στο σύνολο και με ίσα δικαιώματα όλο τον νομό, αλλά έχουν προσωπικά θέματα άλλα που θέλουν να προασπίσουν. Και ας έρθουν τώρα οι κύριοι αυτοί να μας πούνε από πού βρήκαν τα 17 ευρώ που λένε ότι θα παίρνουν οι εργαζόμενοι. Όταν εγώ τους διαβεβαιώνω ότι οι άγαμοι θα παίρνουν τα 33 περίπου ευρώ και οι έγκαμοι τα 36. Αντιλαμβανόσαστε μέσα από αυτή τη διαδικασία ότι υπάρχει σκοπιμότητα. Και βεβαίως σε μένα δεν με πτωεί αυτή η σκοπιμότητα και ούτε έχω κανένα πρόβλημα από το να μπορεί κανείς να με πιέσει ή αν θέλετε εντός ή εκτός παραθέσεων να με εκβιάσει. Τέτοιες πρακτικές δεν θα περάσουν εδώ και αν συνεχίσουν αυτή την πρακτική συνενώντας και δημόσιοι λειτουργοί, την επόμενη φορά θα είμαι πιο καταγγελτικός και ίσως πιο καταγγελτικός λέγοντας, ζητώντας και τα αρμόδια όργανα την προστασία των εργαζομένων και το κλίμα που πρέπει να υπάρχει στο χώρο εργασίας. Σε διαφορετική περίπτωση να ξέρουν ότι δεν θα υπάρξει ανοχή όπως υπήρχε αυτή την περίπτωση που εν πάση περιπτώσει έδωσα τόπο στην οχή και είπα ας σταματήσει και να ξέρουν ότι θα συνεχίσω εγώ με τον ίδιο πάθος, με την ίδια ευθύνη να διεκδικώ τα δικαιώματα των δημοτών.